έχει ένα κέφι, είναι ένα πολύ χαρούμενο κορίτσι και ήθελα να δουλέψουμε κάποια στιγμή μαζί και ευτυχώς ήρθε τώρα η ευκαιρία στις 180 μοίρες και δουλέψαμε μαζί και ευχαριστηθήκαμε κιόλας. Είναι η χαρά της ζωής η Παναγιώτα. Είναι ένα πολύ γλυκό και καλό κορίτσι, είναι καλόψυχο παιδί. Είναι παιδί. Μπορεί να είναι αυτή η γυναικάρα που βλέπετε όλοι, αλλά η καρδιά της είναι σαν η καρδιά μικρού κοριτσιού. Χαίρεται με το παραμικρό, στενοχωριέται με μικροπράγματα. Είναι ένα γλυκό, καλό παιδί. Ο πίνακας! Ο Γιάννης θα με σκοτώσει! Αυτό που της εύχομαι είναι να είναι πάντα ευτυχισμένη και να παντρευτεί και να γίνει σύντομα μαμά. Νομίζω πως είναι γεννημένη για μαμά, ναι. Είναι άνθρωπος που της αρέσει να φροντίζει, να προσέχει. Το έχει το μητρικό το ένστικτο, νοιάζεται για τον άλλον, δηλαδή νοιάζεται για το φίλο της, νοιάζεται για τους δικούς της ανθρώπους, οπότε φαντάζομαι ότι έτσι θα νοιάζεται για τα παιδιά της. Ναι, ήταν δύσκολα γυρίσματα. Τα έκανα παράλληλα με σειρά, τα Μαύρα Μεσάνυχτα, και είχαμε πολύ εξωτερικά γυρίσματα, πολλά στην επαρχία, καταδιώξεις με αυτοκίνητα, μας κυνηγάνε. Πολλά νυχτερινά γυρίσματα, που αυτό σημαίνει ότι έπρεπε το βράδυ να δουλεύω και το πρωί να πηγαίνω στο άλλο γύρισμα. Αυτό εννοώ νυχτερινά, μας έπαιρνε όλη η μέρα και όλη η νύχτα. Είναι μια δουλειά που έχει με πολύ κόπο, την αγαπάω πάρα πολύ την ταινία αυτή. Όπως επίσης και το σκηνοθέτη της, τον Νικόλα Δημητρόπουλο. Ένα νέο παιδί. Αγαπάς τον ένα, αγαπάς τον άλλο. Θα σου πω γιατί. Δεν σε βλέπω καλά. Γιατί νιώθα. Όχι, ξέρει. Πλάκα κάνουμε. Αν δεν αγαπήσεις και δεν θαυμάσεις το σκηνοθέτη σου, δεν μπορείς να πας. Χιούμορ κάνει. Μου έχει συμβεί λοιπόν να μην συμπαθώ το σκηνοθέτη, ευτυχώς ελάχιστες φορές. Ναι. Και όχι ότι εγώ το ξεκίνησα. Αυτό. Ξεκίνησε μια κόντρα. Και ήμουνα πολύ δυστυχισμένη. Δεν πέρασα καλά, ήθελα να φύγω από τη δουλειά. Θέλω να περνάω καλά, Μαρία. Θέλω να αγαπώ και να θαυμάζω τους συνεργάτες μου. Αλλιώς δεν έχει νόημα να το κάνω. Ξέρω ότι αθλείς. Ναι. Και είδος μου σε έφερα. Στο τένις. Και με έφερες, θέλω να αρχίσω τένις. Ναι. Ναι, δεν ξέρω, θέλω να μάθω όμως.